Έρχεται η Μανούλα, έρχεται. Έλα, κορίτσι μου. Εδώ, χέστο. Πάρ' το με τα χεράκια σου. Έλα, μην την κουράζεις τη Μανούλα που μπορείς. Καλό. Πολύ. Σήμερα το πήρα. Θα βγούμε με το Μετίν. Μου κρατήσει το μωρό, Τι? Νόμιζα ότι θα μου κρατήσει σήμερα την Ερμίνα. Να κοιμηθώ λίγο. Δεν μπορώ. Διαλύομαι, καταραίω, αποσυντήθεμαι. Δεν είπαμε να στηρίζουμε μία την άλλη? Να τη στηρίζουμε, αλλά πώς, εσύ να βγαίνεις και να διασκεδάσεις και εγώ να μένω μέσα και να σαπίζω με 2 μωρά και το ένα να μην είναι καν δικό μου. Δεν είναι ξένο παιδί, αδερφό σου είναι. Και σένα εγγονή σου. Αυτά τα εγγονή σου κομμένα. Δεν θα τον μπερδέψει το παιδί να μεγαλώσει και να με φωνάζει γιαγιά. Και πώς να σε φωνάζει δηλαδή? Θα βρούμε κάτι πιο ουδέτερο. Το κόφι ανάν σου κάνει? Θα μου το κρατήσεις? Σου χρωστάω. Και φτιάξε λίγο το μαλλί σου, αγάπη μου. Το ότι γεννήσαμε δεν σημαίνει ότι εγκαταλείπουμε τον εαυτό μας, Τι να πιω άραγε? Κύρου Αγιάλ ή ροζ-σαμπάνια? Δεν ξέρω. Καλά να περάσετε. Πάρε το. Και εσύ. Πάρε και εσύ. Έλα ρε παιδιά. Ορίστε λίγο την κατάσταση, παιδιά.